θα πάμε για άγριο ψάρεμα πέστροφας. Κάνουμε το καταφύγιο μας. Να πάμε σε θερμαινόμενες πηγές που φτιάχνουν από έναν καταράκτη στο βουνό. Καλώς ήρθατε στο κανάλι Wild Brothers. Πια και ευκούμε το βίντεο με έναν λόγο. Σήμερα θα πάμε για άγριο ψάρεμα πέστροφας. Θα κάνουμε το καταφύγιο μας και θα μπούμε στα ζεστά νερά. Τώρα πάμε προς τον ποταμό για να ψαρέψουμε άγρια πέστροφα. Αυτά που έχουν το ποτάμι. Τσακρί. Άγια πέστροφες. Κοπέγια φτερά ετού. Τεράστιο. Παιδιά, κοιτάξτε τι πανέμορφη θέλει. Wow. Let's go! Ζαχαρίας the legend. Ψάρι. Είναι το ψάρι μπας στο έντρο, δεν ξέρω πώς. Πάμε προς τα πίσω. Τώρα πάμε να φάμε, να ξεουραστούμε και πάμε να βρούμε δυναμικά. Άρα ναι, μέχρι τώρα έκαμε νερά κουπανιστών, τέλεια. Συνεχίζουμε. Ναι, να φάμε το φαΐ που πιάμε, ο Ζαχαρίας ο ψαράς, να μας το μαγειρέψει. Δεν μου ρίχνει τα ίδια σήμερα ρε. Νερό με άμμο. Να διασταυρώσουμε τον ρόμο ποταμών, γιατί δεν έχει άλλο δρόμο να περάσουμε. Η γέφυρα επλημμύρισε. Ήρθε η ώρα. Να φτιάπαμε το νερό. Ασχίσαμε, παίρνανε αυτοκίνητο και ξεκινάνε το γέλανε, περίπαιζε μας άνθρωπος. Δηλαδή τι κάνει το δάμε του. Τώρα να πάμε τα λουτρά μας έτσι να πιάμε δυνάμεις για αύριο, γιατί αύριο έρχεται μια τεράστια μέρα για μια περιπέτεια. Παιδιά μαζί μας αυτή την εμπειρία, let's go, let's get crazy. Και γενικά σας αρέσουν τα βίντεο και οι εμπειρίες που ζείτε μαζί μας, κάντε like και εγγραφείτε στο κανάλι. Subscribe, δεν γραφείτε ρε. Γενικά είναι τόπος γεμάτο αρκούδες, λύκους
Γι' αυτό πρέπει να είμαστε πολλά προσεκτικοί. Έχουμε μαζί μας όλα τα απαραίτητα. Βασικά δεν έχουμε κάτι. Αν έχουμε κάτι, ένα pepper spray που αλήτων. Στα για φαΐ. Αυτά είναι να φάμε. Να με αρκεστε. Δεν ξέρω να μου το καταστήμα, αλλά αρκεστε. Φάμε το γύρο μας. Πάμε στο ξενοδοχείο, αρκετάρουμε. Και μετά πάμε στο δάσος. Νύχτα. Let's go. Cheers. Είμαστε έτοιμοι να πάμε σε θερμαινόμενες πηγές που βγαίνουν από έναν καταρράχτη στο βουνό. Τώρα κατευθυνόμαστε προς το δάσος. Τώρα εν τέλεια η θερμοκρασία είναι αρκετά χαμηλή και πάει τέλεια το βραστό νερό που έρχεται από η γη. Η ζωή είναι με δυσκολίες, θέλει και καλοπέραση. Τελειώσαμε την ποτιά μας, χαλαρώσαμε πάρα πολλά, ήταν τέλεια. Είχε ένας κατανάκτης, ήταν ζεστός πολλά. Λιόλος ήταν πολλά παγωμένος, τόσο μπήκαν και στο παγωμένο ο πελός. Ήταν πάρα πολλά κρυάδα. Χαλαρώσαν το σώμα μας. Θα πάμε να ρίξουμε έναν ύπνο έτσι ωραίο, να ξυπνήσουμε το πρωί, πάμε να φτιάξουμε καφέ. Και εδώ είδαμε ένα μεγάλο μουίλ. Κοιτάξτε πόσο μικρός είναι τόσο σκύλος. Τόσο και μια ότσι παρκούδο. Τι είναι ρε χάσκι μου? Τι χάσκι ρε. Χάσκι καφέ. Τι είναι ρε. Έχεις και τον Νικόλα. Νικόλα κάτσε. Νικόλα. Κάτσε. Χέρι. Χέρι. Εντάξει τελειώσε. Έφυγε ο Νικόλας, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Παιδιά, ο Βαρνάβας είναι τόσο τεράστιος και ο Νικόλας είναι τόσο δίπλα από το... Έλα! Τους γευτείς. Βαρνάβα, ο Νικόλας. Νικόλα. Άιδευκα ρε, pero δεν άλλοι γευτείς. Επα Νίκο! Να μας σέσεις. Καληνύχτα. Σηκωστήκαμε γύρω στις 6 το πρωί. Τώρα να πάμε να φάμε κανένα χαλαρά το πρωίβημα μας και να πάμε να κάνουμε καταφύγιο. Εντάξει, θεάτρο όπρο είναι εν τέλεια. Δεύτερη μέρα σήμερα, μόλις ξυπνήσαμε. Τώρα φεύγουμε από χορκόν και να πάμε στο δάσος να βρούμε τόπο να κάνουμε το καταφύγιο. Πάμε τώρα μες στα βουνάκι μέσα και ελπίζω να έχει ξύλα, αγιώς κάτσαμε πάνω. Σκιά, εγώ νίσταζω πάρα πολλά, τα μαθηκέ με ανοίγουν. Πάμε να πιούμε τον καφέ μας να ξυπνήσουμε και πάμε γερά. Τέλεια. Τώρα φκαίνουμε από χορκό και πάμε στην άγρια φύση. Πίσω το τοπίο είναι τέλειο, ελπίζω να επιβιώσουμε. Let's go! Μπαίνουμε στο δάσος. Ένα πολλά άγριο τοπίο, πολλά όμορφα. Μπορεί να δεις αρκούδες, αγριογούρνα, λύκους. Αλλά λέμε να ξερευνήσουμε την περιοχή. Ελπίζω να βρούμε καλόν τόπο για να φτάσουμε το καταφύγιο μας. Δάσος. Το τοπίο είναι φανταστικό, ολοπράσινα παντού.
Δεν τα ριάκια ρε κόβε. Ίσως να δούμε και άγριο γουρούνο. Γιατί όχι. Guys, μπήκαμε μες στο βουνό. Γράφουμε πάνω. Καφέ μπάντα. Έχουν τα φύλλα. Συνεχίζουμε. Καλή φορά από ό,τι βλέπετε. Λίγο έμεινε. Στα ποτά, πάμε. Πάτη είναι μια τα πάστα vostos. Και ακατήφορο ρε κοπαγιά. Γενικά αν κάνετε ορειβασίες ή προσπεράς καρφαλώσετε το βουνό, πλάγια βήματα πολλά προσεκτικά και σταθερό εξοπλισμό να μην κινείται. Και καλά παπούτσια. Ειδικά παπούτσια. Ειδικά παπούτσια. Δεν έχουμε βέβαια ειδικά παπούτσια. But it's okay, that's the fear, let's go. Κοντεύκουμε. Καταφέραμε τα. Είστε μπας στο δρόμο. Θα πιάνει το δρόμο και συνεχίζουμε προς τα πάνω. Κοιτάξτε τι κατεβήκαμε. Η μέρα είναι πολύ μεγάλη ακόμα, έχουμε πολύ ακόμα. Έχουμε να φτιάξουμε καταφύγιο. Έχουμε πολλή δουλειά, πρέπει να συνεχίσουμε να πιένουμε. Έχουμε πολύ περπάτημα ακόμα. Πρέπει να σταματήσουμε γιατί ακόμα τίποτα δεν κάναμε. So πάμε δυνατά. Ποιος ξέρει να προκύψει σήμερα. Crazy day. Και να συνεχίσουμε αυθόρμητα. Γιατί έτσι και πάντα αυθόρμητα πάμε. So να συνεχίσουμε το αυθόρμητο μας εμείς. Και πάμε να δούμε τη φάση. Ποτέ δεν κάνουμε αναγνώριση για πάμε σε έναν τόπο. Απλά θεωρούμε έναν τόπο που είναι ωραίο και να δούμε ότι πάμε. Why not. Και πάντα πάμε με ρίσκο ας πούμε. Και αλλιώς χωρίς αυθόρμητα είναι ωραία, δεν έχει action. So, πάμε κάτω και ό,τι βρούμε. Βαρέθηκα περπατώ. Τώρα πρέπει να πάμε τέγια κάτω. Πάμε. Άντε πάνω. Φιά. Προσέχουμε γιατί πέφτουν οι πέτρες. Ναι, γενικά που να ανεβαίνει βουνά προσέχει πολλά.
Ναι, γενικά τώρα το σωστό είναι να είμαστε παράλληλα, να μην είμαστε ένας πίσω από τον άλλον, για να μην έρθουν οι πέτρες να μας... Ρισκάραμε, κόψαμε πάρα πολύ δρόμο και είμαστε πολλά πιο αποτελεσματικοί τώρα, πιο γλίωροι. Time is money. Φτάσαμε πιο γλύωρα στην κατεύθυνση μας. Τέλεια. Παιδιά, εμείς θέλουμε να πάμε εκεί μέσα. Στο Φαράγγι. Μέσα στο Φαράγγι. So, πάμε. Παιδιά, είδαμε τον Νικόλα που είδαμε και χτες. Έτω, άκουσαν. Ρε Νικόλα. Θα κάνουμε μας παρένθεση στη νύχτα. Έτω. Τα σ' αρέσκει, α. Δεν είναι καλή δουλειά, ξυπνήσα ώρα 1:30. Ξυπνά 1:30, να μου έρθω με σχολείο. Όχι εμείς που είσαι 7. Νικόλα, είσαι τάκκα. Άρα να αλλάξουμε την πορεία μας και βράμε άλλη κατεύθυνση να πάμε πάνω. Πάμε. Πανέμορφα πάμε να δούμε την πυρήνα. Πάμε να δούμε. Είναι πανέμορφα, είμαστε μέσα στο λάθος. Θεωρούμε ότι είναι καλή περιοχή, διότι έχει πολλά ξύλα κομμένα. Γενικά είδαμε δέντρα που ζωντανά. Έχει πολλά κομμένα ξύλα. Τούτο είναι ο λόγος που σκεφτόμαστε να στήσουμε δαμέ. Φαίνεται ένα πολλά ωραία περιοχή με πολλές πέτρες, πολλά ξύλα. Γενικά έχουμε και πρόσβαση στο νερό, στους καράχτες ενώ για να έχουμε πόσιμο νερό για νύχτα. Αντελόνια, ναι.
Το κρατώ και... Εντάξει, φέρνει άλλες. Το μουσάδο είναι εστερεό. Έλα και σκόζεις. Αυτά είναι. Παιδιά, ο καταφύγιο ξεκίνησε και σχηματίζεται. Δυστυχώς τον τοπεύκο εκόπηκε από τον κορμό. Μπορεί λόγω καταιγίδας έτσι να ξεκινήσει να μαραίνει. Άρα να χρησιμοποιήσουμε τα κλαθιά του για κάλυψη του καταφυγίου. Αλλά γενικά άμα είναι πράσινο το δέντρο ποτέ δεν κόβουμε. Χρησιμοποιούμε μόνο ξερά για προστασία και της φύσης. Let's go! Πάμε να κόψουμε κλαδιά και να κάνουμε την οροφή μας δυνατή. Λέμε να μου φανώ.
Έτοιμο το καταφύγιο μας. Τέλεια η οροφή. Σκάψουμε ρε. Ξεκίνησε και νυχτώνει, έμεινε μπας να κάνουμε την πόρτα και είμαστε έτοιμοι για να κοιμηθούμε τη νύχτα, να περάσουμε τη νύχτα μας. Το καταφύγιο μας. Έγινε ωραία δουλειά. Κοίταξε μέσα. Καλό. Πάμε μέσα να κοιμηθούμε. Παιδιά, ήταν μια πάρα πολλά κουραστική ημέρα. Κάναμε πολλά πράγματα. Τώρα να πάμε να ξεκουραστούμε. Να κοιμηθούμε. Έχει και άλλα πράγματα το πρόγραμμα.
Τώρα σε αυτό μπορεί να ξεκουραστούμε να κοιμηθούμε κατάλληλα, να έχουμε την δύναμη να το κάνουμε. Καλή νύχτα, μάγκες. Καλημέρα. Σήμερα να πάμε να αναρρίχηση. Μόλις ξυπνήσαμε, περίπου 9 με 10 το πρωί και ήρθε η ώρα να πάμε να εξερευνήσουμε το δάσος. Ο Σωτήρης τώρα ξύπνησε, πάντα αρκεί λίγο. Κάτσε πάνω. Ευτυχώς το τραφείο ήταν μια χαρά τη νύχτα, κοιμηθήκαμε τέλεια. Let's go, πάμε για περιοδία. Δείχνει το... Θα είναι πανεμόρφο. Wow. Κάμε like και ευκαιρία περισσότερα. Stay relentless. Let's go! Let's go! Έτοιμας και εσείς αν πρέπει να ξανάρθουμε εδώ παραπάνω μέρες, παραπάνω ώρα, να κάνουμε κάτι πιο καλό.